Σας παρουσιάζουμε τον Dave, τον IT μας. Μια φορά και έναν καιρό, ο Dave είχε ένα υπέροχο δίκτυο. Αλλά μία μέρα, το δίκτυο του Dave άρχισε να αλλάζει. Οι users του άρχισαν να το χρησιμοποιούν όλο και περισσότερο και να ζητάνε περισσότερο bandwidth. Και οι συσκευές ολοένα και αυξάνονταν. Οι χρήστες του δικτύου είχαν όλο και πιο καινούργιες και πιο απαιτητικές συσκευές, τις οποίες ο Dave έπρεπε να καλύψει με το δίκτυό του, με συνέπεια να προσθέτει συνεχώς εξοπλισμό και να αναζητά λύσεις για να το κάνει να λειτουργήσει σωστά. Το κόστος λειτουργίας και αναβάθμισης του δικτύου αυξανόταν όλο και περισσότερο και ο Dave προσπαθούσε καθημερινά να κάνει το δίκτυό του να δουλέψει σωστά. Μάταια όμως. Ο συνάδελφος στο λογιστήριο έβλεπε ταινίες όλη μέρα. Το λάπτοπ του καλεσμένου γέμιζε με ιούς. Το δίκτυο γινόταν ολοένα και πιο αργό. Ο πρόεδρος δεν μπορούσε να δει ούτε τα email του. Και για όλα έφταιγε ο Dave. Μια μέρα, ο Dave έμαθε για τη λύση της Netify. Ένα δίκτυο που βασίζεται σε μια ολοκαίνουργια τεχνολογία, την τεχνολογία Cloud. Και απλά τρέχει μόνο του, χωρίς να χρειάζεται ο παλιός εξοπλισμός. Μπορεί να εγκατασταθεί πολύ γρήγορα και εύκολα και να ελέγχεται από το cloud με απόλυτη ασφάλεια. Ρυθμίσεις, αναβαθμίσεις, monitoring, διαχείριση. Ο Dave τα ελέγχει όλα από το web interface ή από το application στο κινητό του, χωρίς καμία δυσκολία. Μπορεί να έχει πλήρη έλεγχο του bandwidth, quality of service, πολιτικές ασφάλειας σε όλα τα επίπεδα, προσβάσεις για κάθε χρήση ή group, να φτιάξει Facebook check-in, login με SMS, να καλύψει κάθε ανάγκη που προκύπτει και να τους έχει επιτέλους όλους ικανοποιημένους. Η Netify παρέχει μια ιδανική λύση για εταιρείες, ξενοδοχεία, σχολεία, καφετέριες, εστιατόρια, νοσοκομεία και εργοστάσια. Χιλιάδες ITs σαν τον Dave επέλεξαν τη λύση που τους προσφέρει η Netify και έβαλαν τέλος στα επιπλέον κόστη και στα προβλήματα. Καλέστε μας τώρα για να βρούμε απολύτως δωρεάν τη λύση που σας ταιριάζει. Netify.gr